Δείτε κάτι άλλο, που επίσης λίγο το έχουμε πει. Κοιτάξτε λίγο τι γίνεται στην Ουκρανία. Γιατί θέλω το παράδειγμα της Ουκρανίας. Μία χώρα η οποία είναι απολύτως εξαρτημένη οικονομικά από τη Ρωσία. Απολύτως. Γιατί η Ρωσία της δίνει αέριο και το αέριο αποτελεί μια βασική προϋπόθεση για τη λειτουργία της ουκρανικής οικονομίας. Τους έχουν κρατημένους οι Ρώσοι από το λαιμό. Θέλησαν να υπογράψουν αυτοί οι άνθρωποι, και αυτό ήταν δέσμευση του Πρωθυπουργού του Γιαννούκοβιτς, που είναι το φιλορωσικό, ας το πω, στρατόπεδο, αλλά αυτό το φιλορωσικό στρατόπεδο ήθελε να υπογράψει συμφωνία σύνδεση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Απειλήθηκαν από τους Ρώσους, δεν το έπραξαν. Και ο Ουκρανικός λαός είναι τώρα 2 μήνες στους δρόμους, γνωρίζοντας τις συνέπειες των οικονομικών περιορισμών, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν τους υπόσχεται οικονομική στήριξη, γνωρίζοντας τις συνέπειες των οικονομικών περιορισμών, ζητώντας την ευρωπαϊκή προοπτική εναντίον των στενών του οικονομικών συμφερόντων. Γιατί το κάνουν αυτοί? Γιατί η Ευρώπη είναι κάτι πολύ περισσότερο. Γιατί η Ευρώπη είναι η αξία μας. Γιατί η Ευρώπη είναι η δημοκρατία, οι θεσμοί μας, το κράτος δικαίου, ο πολιτισμός μας, οι νομικές μας παραδόσεις. Γιατί η Ευρώπη είναι κάτι πολύ περισσότερο από την συγκεκριμένη τώρα οικονομική μας κατάσταση. Μα ξέρετε, κύριε Βορύδη, αυτά που μας λέτε δεν τρώγουν. Ο κόσμος πεινάει. Ο κόσμος υποφέρει. Ο κόσμος δεν έχει στο σπίτι του να θερμανθεί. Υπάρχουν συμπολίτες μας που είναι στα συσίτια. Υπάρχει μια μεγάλη οικονομική δυσκολία. Για να κάνουμε μια ερώτηση στους εαυτούς μας, γιατί εμείς είμαστε συνέλληνες και συνελληνίδες μου, είμαστε παλιό έθνος. Δεν είμαστε τώρα τελευταία στην ιστορία. Είναι η πρώτη φορά που περνάμε οικονομικές δυσκολίες στον τόπο. Δεν έχουμε ξαναπεράσει. Το έθνος μας δεν πέρασε δυσκολίες. Δεν δοκιμάστηκε. Δεν γαλβανίστηκε. Εγκαταλείψαμε τις αξίες μας και την ταυτότητά μας γιατί έχουμε δυσκολίες. Άρα λοιπόν, να ξέρουμε τι κάνουμε. Και εκείνο το οποίο κάνουμε, το ξαναλέω, και θα το κάνουμε με αφοσίωση και θα το κάνουμε πρωτίστως και κυρίως, είναι να υπερασπιζόμαστε το αξιακό μας σύστημα απέναντι στους εχθρούς του. Και σήμερα οι εχθροί του δυναμώνουν εκμεταλλευόμενοι την οικονομική κρίση. Λοιπόν, δεν θα αφήσουμε να νικήσουν οι εχθροί της ελευθερίας, δεν θα αφήσουμε να νικήσουν οι φασίστες, οι ναζιστές, οι κομμουνιστές. Είμαστε απέναντί τους, θα πολεμήσουμε όπως το κάναμε παραδαξιακά πάντα.